Ξεκίνησε, θα έλεγε κανείς, αρκετά καλά την προσπάθειά της, ενώ βλέπετε εσείς την Γκαρσία με αυτόν τον εντυπωσιακό τρόπο να μπαίνει, να κάνει την εισαγωγή της στις ασκήσεις στη δοκό ισορροπίας. Βαθμολογία για την Ιταλίδα δεν έχουμε ακόμα και είδατε συνεχόμενο ανάποδο σάλτο, ένα συνεχόμενο φλικ-φλακ πάνω στη δοκό ισορροπίας. Η βαθμολογία για την Ιταλίδα είναι 9.450 και φυσικά με αυτή τη βαθμολογία παίρνει κεφάλι. Στο ξεκίνημα του αγώνα. Επιτυχημένο αυτό το σάλτο μπροστά. Η βαθμολογία ήταν 9.375. Να γυρίσουμε να δούμε όμως